Πάμε τώρα σε άλλους αγώνες, Ιάκωβε. Στους αγώνες της κοινότητας Ίνιας για το τοπικό σχέδιο του ΑΚΑΜΑ, να καλημερίσουμε τον κοινοτάρχη της Ίνιας, τον κύριο Γιάνκο Τσίβικο. Καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι στους ακροατές σας. Λοιπόν, πείτε μας, κύριε Τσίβικο, έγινε μια συνάντηση την προηγούμενη εβδομάδα, την περασμένη Πέμπτη. Φαίνεται ότι οι υπόλοιπες κοινότητες είναι σχεδόν ικανοποιημένες. Η Ίνια όμως ετοιμάζεται, λέει, για πόλεμο. Τι είναι αυτό που θέλετε, που δεν το δίνει, αν θέλετε, τα δύο Υπουργεία που είναι αρμόδια και είστε τόσο έντονοι? Κοιτάξτε, όπως είχαμε πει πάρα πολλές φορές, η κοινότητα της Ίνιας είναι η μεγαλύτερη έκταση εκ των κοινοτήτων του ΑΚΑΜΑ, καλύπτοντας μια έκταση 30.000 σκαλών ιδιωτικής γης, εξαιρουμένων των δασικών εκτάσεων. Εμείς ως κοινότητα από το 2017 είχαμε υποβάλει τρία συγκεκριμένα αιτήματα. Ανάπτυξη σε τρεις συγκεκριμένες τοποθεσίες, ούτως ώστε να είναι και οργανωμένη και όχι διάσπαρτη η ανάπτυξη. Τι ανάπτυξη, όμως, πείτε εμάς και εμάς να καταλάβουμε τι ανάπτυξη θέλετε. Θα συντονιστούν όλοι όσοι έχουν μια ακίνητη ιδιοκτησία εκεί και θα αναπτυχθούν οι σπίτια, όχι, θέλετε να κάνετε ξενοδοχεία, τι? Όχι, ποτέ δεν είχαμε σκοπό τα ξενοδοχεία ούτε να συμμετώσουμε τον ΑΚΑΜΑ. Το λέμε για πολλή φορά. Απλά ήθελαμε εκεί που ήταν οι πρώην τουριστικές μας, οι πρώην παραθετικές μας, να υπάρξει και εκεί έστω μια μειωμένη έκταση τουριστικής αηφόρου ήπια ανάπτυξη. Ναι, κύριε Τσιβικιά, αλλά εξηγήστε και στον κόσμο μας ακούει. Πώς το φαντάζεστε, πώς φαντάζεστε αυτή την ανάπτυξη στην Ίνια? Ανάπτυξη χαμηλού υπεραστή. Ναι, ο ιδιοκτήτης, ο κάτοικος να κάνει μια επιχείρηση, να εξυπηρετήσει τα εκατομμύρια επισκεπτών, μας λέει το κράτος ότι θα... Αναψυκτήριο, τι είναι αυτό που θέλετε να κάνετε? Οτιδήποτε έχει σχέση με τις υπηρεσίες προς το κοινό, προς τον επισκέπτη. Δεν είναι ανάγκη να είναι ούτε 10 όροφα ξενοδοχεία, ούτε 3 όροφα. Μπορεί να είναι και 8 όροφα στο συντελεστή. Αλλά το μηδενική ανάπτυξη, και όσον αφορά την ίδια να πείτε ότι και οι άλλες κοινότητες έχουν ικανοποιηθεί κατά 75% με 80%. Δεν τον έχουμε τον κύριο Τσιβικό. Δεν τον ακούμε καλά. Κύριε Τσιβικέ, μας ακούτε εσείς? Ναι, ναι. Λοιπόν, πείτε, ναι. Λοιπόν, δεν είναι καλή η σύνδεσή μας, κύριε Τσιβικέ. Δεν έχετε τα ακουστικά τηλεφώνου? Δοκιμάστε ακόμα μια φορά. Μας το έκλεισε. Κύριε Τσιβικέ, μας το κλείσατε ή μας ακούτε? Όχι, εγώ σας ακούω. Ωραία. Λοιπόν, λέγαμε τρία αιτήματα. Αυτό με την ανάπτυξη, την ήπια, που... τι άλλο είναι αυτό που θέλετε και δεν σας το δίνουν τα αρμόδια υπουργεία, έτσι, μέσα στο σπρώνι? Τις συγκεκριμένες περιοχές ήπιας αϊκούρτης ανάπτυξης. Και έχω πει και στους υπουργούς, κάνω στην Ίνια, σε όλη αυτή την έκταση, το κάθε τι απαγορεύεται σε οποιαδήποτε περιοχή, τότε δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν 8 κοινότητες ως κοινότητες του ΑΚΑΜΑ. Έπρεπε να υπάρχει μόνο μια κοινότητα ως ΑΚΑΜΑ, η Ίνια, αφού μόνο σε αυτήν απαγορεύονται τα πάντα. Δεν ξέρω τι άλλο υπάρχει πίσω από αυτό, γιατί οποιασδήποτε δικαιολογίες δεν μας έχουν πείσει ότι είναι οι χελώνες, είναι το Α, είναι το Β. Υπάρχουν συμφέροντα, υπάρχουν οι Άγγλοι, υπάρχει το οτιδήποτε άλλο, κάτι άλλο υπάρχει όσον αφορά. Είπατε, οι Άγγλοι υπάρχουν, είπατε, κύριε Τσιβικέ. Είναι οι Άγγλοι πίσω αυτό, ξένο δάχτυλο. Ήταν και οι Άγγλοι στην περιοχή, δεν ήθελαν την οποιαδήποτε ανάπτυξη. Άρα είχε μια πρόφαση, το οποία δεν μας πει. Ωραία, κύριε Τσιβικέ, πέστε ότι δεν ικανοποιούνται τα αιτήματά σας, διότι εδώ υπάρχουν, είναι και ευρωπαϊκή οδηγία κλπ. Τι θα κάνετε? Λέτε αδυσόπιτο πόλεμο, δηλαδή τι θα κάνετε? Δεν υπάρχει θέμα ευρωπαϊκής οδηγίας, γιατί όπως έχουμε πει και στους δύο υπουργούς, εμείς αυτή τη στιγμή θα φέρουμε την Ευρωπαϊκή Επιτροπή επί τόπου. Ναι. Γιατί καμιά ευρωπαϊκή οδηγία δεν λέει ότι στερεί το δικαίωμα της ανάπτυξης των περιοχών των κατοίκων για 32 χρόνια, χωρίς σε εύκολο χρονικό διάστημα να τους αποζημιώσει. Ναι. Και αν είναι δυνατόν, έχουν περάσει 32 χρόνια και δεν έχουν μιλήσει ακόμα για αποζημιώσει. Ωραία, κύριε Τσίβικη, επειδή δεν έχουμε καλή σύνδεση, πείτε μου κάτι και να κλείσουμε αυτό και θα επανέλθουμε. Έχετε δώσει εσείς ως κοινότητα Ίνιας τελεσίγραφο στους δύο υπουργούς να επανέλθουμε νέα με αναθεωρημένο τοπικό σχέδιο? Ιδάλλως θα προβείτε σε μέτρα? Τη στιγμή που οι δύο υπουργοί έχουν έρθει με κάποια καλύτερη πρόταση περασμένη Πέμπτη,
Ευελπιστούμε ότι αρχές, μέχρι αρχές Ιανουαρίου, να έχουν μπει με κάποια βελτιωμένη πρόταση. Διαφορετικά, αν εξαγγείλουμε το τοπικό σχέδιο, σίγουρα εμεί θα προχωρήσουμε σε έντονες διαμαρτυρίες, κλείσιμο δρόμων, προσφυγή στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, τα δικαστήρια και το άλλο. Καλό και όλου του απανταχού υποκτήτε στην ίδια, όπω προσέλθουν στο κοινοτικό συμβούλιο και υπογράψουν. Γιατί αν νομίζουν κάποιοι ότι είμαστε 400 κάτοικοι και 400 ψηφοφόροι, είναι λαθασμένοι. Ναι. Οι ιδιοκτήτες γης στην κοινότητα Νίνιας είναι πέραν των 70.000. Μπορεί να είμαι και εγώ, κύριε Τσίβικε, τώρα που το λέτε. Μπορεί να έχω και εγώ κανένα χωράς. 40.000 κυνηγού και περισσότεροι από τα οποιαδήποτε περιβαλλοντικά κινήματα. Γι' αυτό, αν θέλουν υπογραφές να αποδείξουμε πόσες χιλιάδες είναι οι επηρεαζόμενοι ιδιοκτήτες της Νίνιας, θα τις έχουν. Ναι. Ναι, το θέμα δεν είναι υπογράφεις και τσιβίκια, είναι το τι πρέπει να γίνει και να είναι όλοι ικανοποιημένοι και εσείς με αντισταθμιστικά τόσο καιρό που σας τα είχαν τάξει και από άλλες κυβερνήσεις και επανέρχονται τώρα. Λοιπόν, θα δείτε κι εσείς αν θα υπάρξει κάποια αλλαγή. Φέρτε και την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και τους Άγγλους και τους Γάλλους όλους να δούμε πώς μπορεί να πάει μπροστά αυτό το θέμα. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.